Gregory's Gamer εδώ. Gregory's YTN εδώ. Καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο για το κανάλι. Θα παίξουμε Browser. Θα παίξουμε για αρχή. Και επειδή είναι το πρώτο βίντεο, 3 games. Και πάμε να παίξουμε τώρα. Μας έβαλε κατευθείαν. Και θέλω να μου γράψετε στα σχόλια τη γνώμη σας για αυτό το κανάλι. Να μου γράφετε σε άλλα games θέλετε να δείτε από μένα. Να και πείτε μου γενικότερα τι να παίζω άλλα games πέρα από Browser. Προτείνετε μου γενικότερα. Τώρα πιστεύω ότι μπορούμε να χτίσουμε κάτι. Ένα καλό κανάλι. Θα δούμε. Δούμε πώς θα πάει αυτό. Θα μαζέψουμε αυτά εδώ. Και είχαμε. Έλα εδώ. 1v1 και νίκη. Πρώτη νίκη. Συγγνώμη για λίγο που κόλλησε. Έχουμε και pick. Ένα epic pick. Δώσε κάτι καλό για πρώτο βίντεο. Δώσε κανένα παίκτη. Δώσε κάτι hype. Έδωσε coins. Το δεν είναι ρεά. Δεν θα δώσει κάτι. Έδωσε πάλι coins. Πάμε δεύτερο game. Θα παίξουμε με το goal αυτή τη φορά. Και σκέφτομαι για το μέλλον. Εντάξει, θα κάνω και κανένα Q&A σκέφτομαι. Βασικά το Q&A σκέφτομαι ότι θα φτάσω 100 subs. Δεν πιστεύω ότι μπορεί να είναι αυτό. Αλλά οκ, ξέρεις τι. Πιστεύω ότι κάτι μπορούμε να κάνουμε. Και ώρα να συνεχίσουμε. Θα κάνω και με συνεργατικά βίντεο με φίλους μου, με YouTubers και με άλλους. Με διάφορα βίντεο. Οπότε περιμένετε και άλλα πράγματα. Όχι μόνο να παίζω εγώ. Περιμένετε και τα συνεργατικά βίντεο. Χώρισε λίγο. Γιατί κολλάει τώρα. Όχι. Λάθος μεγάλο δικό μου. Τουλάχιστον να έχω σε 3 μάτς 2-3 νίκες. Πάμε ξανά. Λοιπόν, γενικότερα στην περιγραφή θα έχω το Instagram μου, άμα θέλετε να κάνετε κανένα follow. Και γενικότερα προσπαθώ να μην πολύ βρίζω, να είμαι friendly κανάλι, family friendly, ώστε να μην έχω κάποιο θέμα με το YouTube. Οπότε θέλω να προσπαθώ να είμαι ένα παράδεκτο κανάλι, να είμαι ένα κανάλι σωστό όπως και τα άλλα. Ώστε να έχω ένα σωστό κοινό, να μην είναι κάτι το οποίο θα μου καταστρέψει θεωρητικά το κανάλι. Οπότε πάμε να πάρουμε και αυτή εδώ τη νίκη. Έλα που είναι ο άλλος. Και γενικότερα χαίρομαι που άνοιξε αυτό το κανάλι, γιατί γενικότερα βασικά σκεφτόμουν να κάνω κανάλι, αλλά δεν σκεφτόμουν πότε, ποια στιγμή. Σκεφτόμουν θα φάω κράξιμο άμα το κάνω, άμα δεν το κάνω. Προσπαθεί να είχαμε 2-3 νίκες. Οκ, κάτι απλό για αρχή. Λοιπόν, συγγνώμη που ήταν τόσο μικρό, αλλά επειδή είναι το αρχικό βίντεο, δεν θέλω να ξεκινήσω με βαριά. Ελπίζω να σας άρεσε
like άμα θέλετε και subscribe στο κανάλι μου και τα λέμε στην επόμενη φορά. Bye!